Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο νέο μας podcast. Είμαστε η Ελένη Γεωργίου και ο Κώστας Κουρμουλάκης και βρισκόμαστε στο γνώριμο Θέατρο Σημείο για να μιλήσουμε με τους ηθοποιούς Παρθενόπη Μπουζούρη, Ελίνα Παπαθεοδόρου, Θάνο Μαγκλάρα και Γιάννη Σιάμπαλια, καθώς και με το σκηνοθέτη και μεταφραστή του έργου Ερίκος ο Πέμπτος, Αλέξανδρο Διαμαντή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Καλώς σας βρήκαμε, παιδιά. Καλώς μας ήρθατε. Το Θέατρο Σημείο γιορτάζει τα 40 του χρόνια και ανεβάζει τον Ερίκο τον Πέμπτο του Σέξπιρ, ένα έργο που ανέβηκε τελευταία φορά από το Εθνικό Θέατρο την Άκη του 41, λίγο πριν από την εισβολή των Γερμανών στην Ελλάδα, για να εμψυχώσει τους Έλληνες. Σήμερα, που τα σύννεφα του πολέμου φαίνεται να πυκνώνουν ξανά στην Ευρώπη και οι πολιτικές ηγεσίες καλούν τις κοινωνίες και τους πολίτες να αποδεχτούν την αυτοθυσία ως αυτονόητο μέσο για τη διατήρηση των δικαιωμάτων τους, το έργο γίνεται ιδιαίτερα επίκαιρο. Αναρωτιέται κανείς, πώς το προσωπικό συμφέρον, η προσωπική φιλοδοξία γίνεται συλλογικό αίτημα ολόκληρου έθνους, και ποια είναι τα όρια της ευθύνης ενός ηγέτη απέναντι στους ανθρώπους που του εμπιστεύονται τη ζωή τους, τι είναι η δόξα, ιδανικό, ιδεώδες ή επικίνδυνη παγίδα. Πώς απαντάει η παράσταση σε αυτά τα ερωτήματα? Κοίταξε, καταρχάς θα έλεγα το εξής, ότι πρέπει να κάνουμε μια διάκριση. Άλλο πράγμα είναι ο τρόπος με τον οποίο η ηγεσία σε ένα περιβάλλον βασιλικό και απολυταρχικό επομένως επιβάλλει στους υπηκόους την κατεύθυνση που παίρνει η πολιτεία, και τελείως άλλο πράγμα είναι πώς μια δημοκρατικά εκλεγμένη ηγεσία οφείλει να αναλαμβάνει τις ευθύνες της απέναντι στους πολίτες οι οποίοι την εξέλεξαν και από τους οποίους θεωρητικά πάντα προέρχεται. Οπότε δεν είμαι σίγουρος αν ο Ερίκος Πέμπτος κανονικά αποτελεί ένα σωστό παράδειγμα σημερινό πολιτικό. Εν τούτης, προσωπικά θεωρώ ότι σήμερα βλέπουμε κάπως τα όρια, παρατηρούμε μάλλον τα όρια της δημοκρατίας, και παρατηρούμε ότι αρχίζει να υπάρχει μία επιστροφή σε πιο απολυταρχικές μορφές διακυβέρνησης. Δηλαδή, σιγά σιγά, ίσως όχι η δική μας γενιά, αλλά τα παιδιά μας ή τα εγγόνια μας θα ζήσουν καθεστώτα τα οποία δεν θα είναι απαραίτητα εκλεγμένα και ενδεχομένως θα ζήσουν σε μια μορφή κοινωνικού συμβολέου αρκετά διαφορετική από αυτή που έχουμε σήμερα. Με αυτή την έννοια θεωρώ ότι η παράσταση αυτή αποτελεί ένα ερώτημα προς το μέλλον. Δεν πιστεύω ότι απαντά σε κάποια ερωτήματα η παράσταση, για να απαντήσω κι εγώ στο ερώτημά σας. Πιστεύω όμως ότι θέτει ένα ερώτημα, και το ερώτημα αυτό είναι το εξής. Αν πράγματι η οποιαδήποτε μορφή εξουσίας και οποιαδήποτε μορφή ηγεσίας μπορεί να έχει την οποιαδήποτε νομιμοποίηση, ή δεν μπορεί. Τώρα, όσον αφορά στη σχέση της παράστασης με την εμψύχωση των θεατών, και επειδή είναι ένα θεατρολογικό podcast, να είμαστε αρκετά σαφείς και να πούμε ότι η παράσταση του Ροντήρη με τον Μινωτή το 1941, που είχε γίνει μάλιστα τότε στο Παλάς, γιατί ήταν το μόνο θέατρο της Αθήνας που είχε καταφύγιο αρκετά μεγάλο, είχε περισσότερο το στόχο του να εμψυχώσει το κοινό των Άγγλων και Νεοζηλανδών στρατιωτών που ήταν σταθμευμένοι στην Αθήνα, παρότι ήταν στα ελληνικά η παράσταση. Και οι κριτικές μάλιστα που υπάρχουν και που είναι στο αρχείο του Εθνικού Θεάτρου, είναι μερικές ελληνικές φυσικά και είναι και περί τις 4 αγγλόφωνες, το οποίο έχει νομίζω μια ειδική αξία. Άλλωστε το έργο αυτό για το αγγλικό κοινό έχει την μορφή, μάλλον πώς να το πω, είναι ένα πατριωτικό έργο. Είναι ένα έργο το οποίο ανεβαίνει συχνά για λόγους εμψύχωσης, ανέβαινε πολύ στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μεγάλες ομιλίες του Ερίκου, ας πούμε το γνωστό μονόλογος On the Crispin's Day, το We few, we marry few, we band of brothers. Έχει τη λογική των μεγάλων πανηγυρικών ομιλιών, ας πούμε, του Churchill και άλλων ηγετών της Αγγλίας παραδοσιακά, και των ομιλιών του βασιλιά και όλα αυτά τα πράγματα. Στην Ελλάδα, που δεν έχουμε ευτυχώς καμία σχέση με βασιλείς, δεν νομίζω ότι αυτό το έργο μπορεί να έχει αυτή τη δημοφιλία, αλλά νομίζω ότι όντως περιγράφει μια ηγεσία, και μάλιστα, όπως λέει και ο συνάδελφος Θάνος Μαγκλάρας, μια ηγεσία μακιαβελική. Διαβάσαμε στο δελτίο τύπου, σε συνέντευξή σου, Αλέξανδρε, ότι με την παράσταση στέλνεις ένα συγκεκριμένο πολιτικό μήνυμα κατά του πολέμου, κατά των δυνατών, υπέρ των ανδυνάτων, υπέρ της φιλίας, της αγάπης. Θέλεις να μου πεις πώς αυτό γίνεται σκηνική πράξη?
Κοίταξε, ενδιαφέρον ερώτημα, γιατί πράγματι κανένα πολιτικό μήνυμα δεν μπορεί να γίνει σκηνική πράξη εφ' αυτού του. Αλλιώς δεν θα υπήρχε και ο λόγος να γίνονται τα πολιτικά μηνύματα, απλά θα κάναμε παραστάσεις. Αλλά θεωρώ ότι η παράσταση μιλάει ουσιαστικά για μια ομάδα 4 ανθρώπων, οι οποίοι βρίσκονται εγκλωβισμένοι σε έναν χώρο και να παριστούν αυτό το έργο του Σέξπιρ. Έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι σε αυτό υπάρχουν και 2 εμφανείς απουσίες που όμως μας είναι συνέχεια, πώς να το πω, τις ακούμε. Αυτό είναι τα διαγγέλματα, όπου είναι η φωνή του Δημήτρη Καταλυφού και της Μάνιας Παπαδημητρίου, και τα οποία έχουν τη λογική, και γι' αυτό είναι και πολύ δυνατός ο ήχος τους, ότι είναι μια φωνή που έρχεται από έξω και κάπως άνωθεν και εισβάλλει σε αυτούς τους 4. Για μένα λοιπόν αυτό είναι μια πρώτη εικόνα, 4 εναντίον 2, είναι μια πρώτη εικόνα του τι πάει να πει φιλία, αγάπη, ένωση. Τέλος πάντων. Δηλαδή, όταν έχουμε μία μικρή ομάδα ανθρώπων, περίκλειστη, και κάτι έξωθεν το οποίο επεμβαίνει μέσα σε αυτό. Οπότε θεωρώ ότι κάπως μέσα από αυτό το παράδειγμα δίνεται αυτή η ιδεολογία την οποία έχω σαν σκηνοθέτης της παράστασης, αν θέλετε. Στο μυαλό σας, μεταξύ σας, Ναι. στη δουλειά σας, δώσατε μια ερμηνεία, ένα λόγο για τον οποίο αυτοί οι 4 άνθρωποι διαλέγουν τον Ερίκο? Πολλούς. Αλλά αυτό θα ήταν ένα ερώτημα που θα προτιμούσα να μην το απαντήσω εγώ. Να το απαντήσουν τα παιδιά. Βεβαίως. Ναι. Στη συνθήκη όπου αυτοί οι 4 ηθοποιοί βρίσκονται σε κατάσταση εγκλεισμού, το ενδιαφέρον στοιχείο με το οποίο συνδέεται αυτή η συνθήκη με το έργο είναι για μένα το στοιχείο του νασιοναλισμού και του εθνικισμού που έχει το έργο. Στο σήμερα, κατά πόσο θα ήταν εφικτό να συγκεντρωθεί ο λαός γύρω από έναν ηγέτη, να πολεμήσει? Ποιος θα πολεμούσε σήμερα? Υπάρχει η ίδια αίσθηση, πώς να το πω, πατριωτισμού στο σήμερα, στο σύγχρονο κόσμο που οι λαοί ζουν σε ένα καθεστώς παγκοσμιοποίησης? Για μένα αυτό είναι ένα ενδιαφέρον ερώτημα και η σχέση του ανθρώπου με την εξουσία όπως τη βλέπουμε να αναπτύσσεται στην παράσταση εγείρει διάφορα ερωτήματα. Και κατ' επέκταση, για μένα είναι ενδιαφέρον στοιχείο το ότι στο έργο μέσα βρίσκουμε πολιτικές σκοπιμότητες και τρόπους, αν θέλατε, οι οποίοι εμφανίζονται πολύ και στο σήμερα. Δηλαδή υπάρχουν διαγγέλματα του Ερίκου, ο οποίος απευθύνεται στους πολίτες του Αρφλέρ, που μάλιστα λέει τεχνιέντος ότι πολίτες του Αρφλέρ παραδοθείτε, γιατί αν δεν παραδοθείτε, εσείς θα φταίτε που οι στρατιώτες μου θα κάνουν το ένα, το άλλο και το παράλληλο στα παιδιά σας. Είναι ένας ηγέτης ο οποίος μιλάει τη μία στιγμή για βρέφη καρφωμένα σε ξυφολόχες και πασάλους και την άλλη στιγμή, με το που κατακτάει την πόλη, λέει στους πολίτες του να μην τολμήσει κανένας να κλέψει ή να ακουμπήσει έστω και μία τρίχα από αυτούς τους πολίτες. Δηλαδή, άμα βλέπετε, εμφανίζεται ως «είμαι εδώ για σας». Δηλαδή, χρησιμοποιεί αυτόν τον τρόπο ώστε να δημιουργήσει και μία συνθήκη με τους Γάλλους, τους οποίους κατακτά, ότι «είμαι εδώ για σας». Να γίνει και ένας, πώς να το πω, να δεχθούν την υποταγή τους. Παίζει ένα ρόλο. Όχι, είναι τρόπος του να κατακτήσει και να εδραιώσει την αυτοκρατορία του. Υπάρχουν και άλλα στοιχεία μέσα στο έργο, τα οποία μπορούμε να τα αναλύσουμε έτσι εκτενέστερα κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας, τα οποία θα είχα τη χαρά να θέσω, αλλά νομίζω ότι απάντησα στο ερώτημα με το οποίο ξεκίνησα. Να σε ρωτήσω, να πούμε κιόλας ότι μίλησε ο Θάνος, έτσι. Τον δικαιολογείς? Αν τον δικαιολογώ... Ναι. Κοιτάξτε, δεν μπαίνω από αυτή τη θέση. Για μένα, ο ηθοποιός είναι, θα το πω λίγο μπακάλικα, γιατί δεν το θυμάμαι ακριβώς την παραπομπή, αλλά εσείς μπορείτε να το θυμάστε. Όταν ο Χριστός κουβαλάει το σταυρό του, καθώς πηγαίνει να ανέβει το Γολγοθά, το σταυρό του τον κουβαλάει κάποιος άλλος, ο Θωμάς, για ένα διάστημα. Για μένα ο ηθοποιός είναι αυτός ο Θωμάς, ο οποίος κουβαλάει το βάρος, δεν είναι δικό του, αλλά το κουβαλάει μέχρι ένα σημείο. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Ότι και εγώ βασικά στην προσέγγιση μου προσπαθώ να ψάξω και να καταλάβω
Τώρα το αν θα δικαιολογήσω δεν μπαίνω σε αυτό το κομμάτι. Θα μιλήσω για μένα και μετά θα μιλήσω για την συνάντησή μου με τα παιδιά. Εμένα η επαφή μου με το έργο ήταν ανύπαρκτη και πολύ λίγο έχω μελετήσει τα ιστορικά έργα του Σέξπιρ και αφορμή ήταν ο Αλέξανδρος, αυτός εδώ ο άνθρωπος, που μου ήρθε με το κείμενο στα χέρια με έναν πάθος και έναν ενθουσιασμό και μου είπε θέλω να κάνω αυτό. Έχοντας ξανασυνεργαστεί εγώ με τον Αλέξανδρο πριν 7-8 χρόνια, είπα πάμε στη Γαλλία, στην Πριπέτεια δηλαδή, που από αίσθηκτο άκουσα τον ενθουσιασμό του Αλέξανδρου για το έργο και μπήκα στην περιπέτεια της παράστασης, που η παράσταση είναι μία πάντα όταν κάνουμε ένα έργο που δεν είναι στη γλώσσα του, που είναι μεταφρασμένο, είναι μια εκδοχή του έργου, είναι ένα καινούριο έργο, πόσο μάλλον μια δραματουργία για 4 πάνω στο έργο, που είναι πάλι έργο πάνω στο έργο. Η συνάντησή μου με τους αυτούς 3 λαμπρούς συναδέλφους είναι ευτυχία, ευλογία και από μόνη της ένα κίνητρο για να είμαστε πάνω στη σκηνή κάθε βράδυ και να λέμε αυτή την παλιά ιστορία που έχει υπόβαθρό της, την ιστορία με γιώτα κεφαλαίο. Οι 2 υπήρξαν μαθητές μου στις σχολές της Πάτρας και του Εθνικού Θέατρου και ο Γιάννης θα μπορούσε να είναι μαθητής μου, αλλά δεν είναι. Και έτσι είναι μια εμπλοκή ταυτόχρονα καλλιτεχνική και προσωπική και ενδιαφέρουσα για να ανέβουμε πάνω στη σκηνή να φυγηθούμε αυτό το έργο. Δηλαδή, οι άνθρωποι στον εδώ και τώρα χρόνο και το ίδιο το έργο είναι η αφορμή για να συσταθεί αυτή η παράσταση. Μια μικρή διόρθωση. Ο Σίμων Κυριναίος ήταν το σταυρό του Κυρίου. Η παράσταση και το έργο ισορροπούν ανάμεσα στο ποιητικό και το πολιτικό. Ως ηθοποιοί, σε ποιο από τα δύο νιώσατε ότι σας απαιτήθηκε μεγαλύτερη ακρίβεια? Πού δώσατε δηλαδή μεγαλύτερο βάρος? Πολύ γρήγορα και εύκολα θα τοποθετηθώ και θα πω στο ποιητικό, καθότι είχαμε τη χαρά, θα πω, ο σκηνοθέτης της συγκεκριμένης παράστασης να έχει επιμεληθεί και να έχει κάνει εξ ολοκλήρου και τη μετάφραση, η οποία είναι πράγματι αριστουργηματική, θα τολμήσουμε να το πούμε, να πενέψουμε το σπίτι μας. Όχι, γιατί είναι και μια αλήθεια, βοηθάει κρατάει τόσο το μέτρο την ποιητικότητα του Σέξπιρ, παρόλα αυτά είναι και με έναν τρόπο άμεση, μπορούμε να τη διαχειριστούμε. Προσωπικά να πω ότι πρακτικά ως ηθοποιοί, ο λόγος είναι και ένα τεχνικό κομμάτι που πρέπει να φροντίσουμε, είναι εκ των πραγμάτων δηλαδή κάτι απαιτητικό. Εγώ, όπως και οι νεότεροι εδώ πέρα φίλοι και συνάδελφοι, είναι για μια, πώς να το πω, ευκαιρία το να δουλέψεις τέτοια κείμενα. Ευχαριστώ εγώ προσωπικά τον Αλέξανδρο δηλαδή και για αυτή τη συνάντηση με τον Σέξπιρ. Αρχικά δεν είναι δεδομένο ότι θα καταπιαστείς με τέτοια κείμενα, ειδικά με την πορεία που έχει το θέατρο στις μέρες μας. Και γενικά ο λόγος, και μάλιστα όπως είπε και η Παρθενόπη, ήταν και η καθηγήτριά μας έκανε αγωγή του λόγου. Θέλω να πω το τεχνικό κομμάτι που χρειάστηκε να φροντίσουμε, από μόνο του ήταν αρκετά απαιτητικό. Και φυσικά για το δεύτερο κομμάτι, το πολιτικό, μια εντελώς προσωπική τοποθέτηση, είναι ότι εκ των πραγμάτων το θέατρο είναι μια πολιτική πράξη. Κατά τη γνώμη μου, στεκόμαστε απέναντι στο κοινό με έναν τρόπο μέσα από την παράσταση. Μπορεί κανείς να δει και πράγματα ή να καταλάβει μέσω της θεατρικής αναγωγής για το σήμερα. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι αυτό γίνεται πάντα και ποτέ. Θέλω να πω ότι δεν μπορείς ακριβώς να επιλέξεις πού θα σταθείς πολιτικά. Είναι μια συνολικότερη διαδικασία που εν τέλει φέρνει και την πολιτική τοποθέτηση. Εγώ θα χρησιμοποιήσω μια φράση της Ουλρίκη Μάινχοφ. Τρομοκράτησα ήταν, αλλά η φράση κάνει νόημα στην τέχνη, γιατί στην τέχνη χρειάζεται να είμαστε και λίγο τρομοκράτες, κατά εποχές. Το προσωπικό είναι βαθιά πολιτικό. Και εδώ η παράσταση έχει μέσα προσωπική θέση. Το να μην κάνεις έκπτωση σε μια εποχή εκπτώσεων, σε μια εποχή που
το θέατρο έχει μετακινηθεί, το ενδιαφέρον από αυτό που γίνεται στη σκηνή, σε αυτό που γίνεται στην πλατεία, και η δυναμική έχει αρχίσει να αλλάζει και να μας ενδιαφέρει περισσότερο πώς θα γεμίσουμε τα καθίσματα και όχι πώς θα γεμίσουμε τη σκηνή, με ιδέες, με σκέψεις, το να κάνεις μια παράσταση με ένα δύσκολο κείμενο, με ένα έργο το οποίο δεν είναι ακριβώς και το πιασάρικο που λένε. Να μην κάνεις εκπτώσεις στις ιδέες σου και στις σκέψεις σου πάνω στη σκηνή, σε βαθμό που να μπορούμε και ακόμα και να επιτρέπεται και το συγκρουσιακό εντός της πρόβας, στα εσωτερικά τα δικά μας. Και το να μην κάνεις καμία έκπτωση σε θέματα λόγου, σε θέματα αισθητικής, σε θέματα καλλιτεχνικά. Για μένα αυτό είναι βαθιά πολιτικό. Με αυτή την έννοια, το πολιτικό της παράστασης είναι και η ίδια της η ποίηση, και η ίδια της η αισθητική, η ίδια η γλώσσα που προσπαθεί να χτίσει, χωρίς να κάνει καμία έκπτωση για να αρέσει. Εμένα αυτό με συγκινεί βαθιά σαν άντρα. Υπάρχει κάποια σκηνή, τώρα θα έλεγα και φράση πια, που συνοψίζει την ουσία του έργου, κατά τη γνώμη σας? Ενδεχομένως και κάποια φράση ή σκηνή του καθενός ξεχωριστά. Ναι, εγώ έχω σίγουρα μια απάντηση, αλλά δεν αφορά τη δικιά μου σκηνή. Είναι μια φράση που λέει ο Ερίκος προς το τέλος του έργου, που λέει ότι οι βασιλείς είναι ανώτεροι από τα ήθη της εποχής τους. Το οποίο για μένα αυτό καθορίζει πάρα πολύ και την πραγματικότητα που ζούμε τώρα και για μένα και όλο το έργο. Και φυσικά επειδή υποδίωμαι κι εγώ έναν άνθρωπο της εξουσίας, πώς κι εγώ ακούω κάτι το οποίο... πώς το ακούει ένας άνθρωπος ο οποίος όντως, ενώ θέτουν τους νόμους οι οποίοι εξαρτώνται οι απλοί πολίτες και εν τέλει αυτοί είναι που τους καταργούν κιόλας, κάνουν ό,τι θέλουν. Θα σταθώ εκεί. Άρα η δημοκρατικά εκλεγμένη εξουσία δεν έχει διαφορά από την ηγεμονία. Έχει σοβαρή διαφορά. Και η διαφορά είναι ότι... Λοιπόν, υπάρχει μια πολύ ωραία θεωρία που τελευταία είναι πολύ της μόδας σε διάφορους κύκλους λίγο πιο αριστερούς και η οποία θέλει ουσιαστικά το κοινωνικό συμβόλαιο της εποχής μας να αποτελεί μια μετενσάρκωση της ελαίου Θεού μοναρχίας. Με την έννοια ότι όπως η ελαίου Θεού μοναρχία βάσιζε την ύπαρξή της ακριβώς το ότι ο Θεός έδωσε το δικαίωμα στους βασιλείς να βασιλεύουν και στην συγκεκριμένη οικογένεια που βασιλεύει κάθε φορά. Αντίστοιχα είναι το κοινωνικό συμβόλαιο στην εποχή μας, το οποίο έχει μια εθιμοτυπική και σχεδόν θρησκευτική παρουσία στα πολιτικά πράγματα, το οποίο ανάγεται σε μια εποχή του μύθου η στιγμή που υπογράφτηκε, εκεί μεταξύ Μαρτίου και Μαΐου της Γαλλικής Επανάστασης, και ότι στην πραγματικότητα δεν ισχύει αυτό, απλά καθένας αναλαμβάνει την εξουσία γιατί νέμεται ακριβώς όπως οι βασιλείς καταλάμβαναν και νέμονταν τη βασιλική τους εξουσία. Εγώ δεν συμφωνώ καθόλου με αυτήν την άποψη. Πιστεύω ότι απαλλάσσει τους πολίτες από την βασική τους πολιτική ευθύνη, και η οποία είναι το εκλέγειν και το εκλέγεστε. Και πιστεύω ότι σήμερα με τίποτα δεν έχει η πολιτική τάξη μια τέτοια ουσιαστική απόσταση από το λαό, ώστε να δικαιολογεί την παρουσία της στα πράγματα με το ότι εμείς είμαστε ανώτεροι από τα ήθη. Πιστεύω ότι είναι δική μας ευθύνη να μην επιτρέπουμε σε κανέναν σήμερα να είναι ανώτερος από τα ήθη, και είναι μια ευθύνη η οποία είναι κερδισμένη με αίμα. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Και κάθε τόσο για να μην γίνεται εθιμοτυπική, μάλλον για να μην γίνεται εθιμική, πρέπει να την ξανακερδίζουμε. Πρέπει πάντα να φροντίζουμε γι' αυτό. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Και γι' αυτό έχει για μένα... Ένα πολύ σύντομο τελευταίο. Γι' αυτό έχει σημασία αυτό το έργο σήμερα, γιατί ακριβώς δείχνει σε τι κινδυνεύουμε να καταλήξουμε αν δεν ακολουθούμε την δημοκρατική μας πολιτική ευθύνη και δεν υπερασπιστούμε την δημοκρατία μέσα στην οποία ζούμε στη Δύση τα τελευταία 75 χρόνια. Το έργο, παιδιά, και από το συγγραφέα, αλλά και με τον τρόπο που δουλεύτηκε από τον Αλέξανδρο και ουσιαστικά ανεβαίνει με τους 4 ηθοποιούς, απαιτεί και έχει κοινό παλμό. Θέλω να μου πείτε πώς χτίζεται η συλλογική σωματικότητα στη σκηνή και τελικά τι σας έδεσε οργανικά σαν τετράδα.
Παρένθεση, θα σας πω ότι εγώ είχα και την τύχη στην πρεμιέρα πριν ξεκινήσετε να δω αυτή την καταπληκτική αγκαλιά, δεν το βλέπουμε συχνά στο θέατρο, αυτή την καταπληκτική αγκαλιά που κάνατε λίγο πριν την έναρξη της παράστασης. Μου θυμίζει περισσότερο παιδιά σε σχολή, αυτό που έλεγες πριν Παρθενόπη, παιδιά τέλος πάντων, και όχι επαγγελματίες ηθοποιούς που θα βγουν στη σκηνή και θα κάνουν τη δουλειά τους τυπικά. Νομίζω ότι δεν πρέπει να μιλήσεις. Η δασκάλα θα Ναι, εγώ αυτό το ρόλο προσπάθησα, ήθελα να τον αποποιηθώ από αρχής, γιατί όταν μπαίνεις μέσα σε μια δουλειά, είναι συναδελφοί σου και η προηγούμενη ιεραρχία σβήνει. Μέσα σε αυτό, ο τρόπος που είναι μια μηχανή η παράσταση που φτιάχνουμε. Μια ζωντανή μηχανή και ο τρόπος που δουλέψαμε έχει να κάνει πολύ και με το χώρο και τις κατευθύνσεις που έδωσε ο Αλέξανδρος, που συχνά ανανεωνόταν, που συχνά βλέπαμε τι λειτουργεί, τι δεν λειτουργεί, τι βοηθάει την παράσταση και την αφήγηση να προχωρήσει, τι την αναιρεί. Μέσα σε αυτό νομίζω ότι ένας στόχος που ήταν η κοινή αναπνοή, αλλά όχι η ταυτόχρονη, η κοινή αναπνοή, η αναπνοή στον ίδιο χώρο, με τον ίδιο τρόπο, ήταν κάτι που μας ενώνει και κάτι που μας ενώνει ακόμα είναι περισσότερο αυτά που δεν λέγονται σε σχέση με αυτά που λέγονται. Υπάρχει δηλαδή μια σιωπηρή συμφωνία κάτω από τα πράγματα που τολμώ να την πω και συνοχή μας καθορίζει. Αυτό. Ότι η παράσταση συμβαίνει σε ένα αέναο εδώ και τώρα, το οποίο το ανανεώνω σαν ραντεβού πριν από κάθε πρόβα και στο τέλος κάθε παράστασης. Σήμερα το άλλο θα είναι καινούριο. Και είναι στοίχημα πάντα. Κάτι πιο πρακτικό όσον αφορά αυτή την συλλογική σωματικότητα έχει να κάνει και με το χώρο που είπε και η Παρθενόπη και ο οποίο όποιοι έχουν τύχει να έρθουν σε αυτή τη σκηνή ή να παίξουν και εγώ τώρα το αντιλήφθηκα πάρα πολύ και μέσα από την πράξη που κάναμε πόσο αυτή η σκηνή σε οδηγεί στο να όταν βρίσκεσαι πάνω να είσαι συνεχώς ο δορυφόρος του άλλου και αυτό κατά βάθος χτίσε μια σωματικότητα συλλογική στο πώς να υπάρξουμε και πώς να υποθεί το κάθε τι. Οπότε ήταν και αυτό μια αρχή, μια κατεύθυνση που μπορεί απαραίτητα να μην μας την έδωσε το κείμενο ή να μην χρειαστήκαμε κάποιον χορογράφο, αλλά η ίδια η σκηνή μας χορογράφησε. Σε συνεργασία με η ανάγκη. Η ανάγκη είναι πάρα πολύ μεγάλος δάσκαλος και πάρα πολύ μεγάλος οδηγός. Όταν τα πράγματα γίνονται από πραγματική ανάγκη. Και η σκηνή αυτή είναι δύσκολη. Είμαστε εκτεθειμένοι από 3 μεριές. Δεν έχει να σταθείς, δεν έχει να κρυφτείς. Είσαι εκτεθειμένος. Έχεις μόνο τους συναδέρφους σου, το κείμενο και τις κατευθύνσεις σου. Τίποτα άλλο. Θα εκτεθείς. Και αυτό είναι και το κέρδος σου. Γίνεται συλλογική δηλαδή ανάγκη. Ναι. Δεν μπορεί να λειτουργήσει αλλιώς. Δεν μπορεί να λειτουργήσει μόνος σου. Μόνο με τους άλλους. Βασικά οι άλλοι είναι η ύπαρξή σου. Από έναν περίεργο δρόμο. Εγώ παρόλο που δεν είμαι ηθοποιός και αυτό δεν μπορώ και να το απαντήσω και δεν θα με ενδιαφέρει και να το απαντήσω με αυτή την λογική. Θα ήθελα να πω το εξής, μιας και η συζήτηση έχει βρεθεί στο πώς είναι, φαντάζομαι, το να βρίσκονται 4 άνθρωποι αντιμέτωποι με ένα κείμενο άπαιχτο στη γλώσσα μας για 85 χρόνια, ενός από τους σπουδαιότερους συγγραφείς όλων των εποχών, και να το συστήνουν ουσιαστικά στο κοινό, έτσι, εκ νέου. Και σε ένα θέατρο που πράγματι δεν τους επιτρέπει να κρυφτούν κάπου. Δηλαδή δεν υπάρχουν καν κουίντες. Δεν υπάρχει αυτό. Θεωρώ ότι ουσιαστικά αυτό είναι που μπορεί πράγματι να ικανοποιήσει τον θεατή, ότι θα δει ένα θέατρο γυμνό,
από την αρχή μέχρι το τέλος μπροστά του. Οπότε θα νιώσει αυτό που νιώθουμε ίσως όταν βλέπουμε, πώς να σας το πω, για παράδειγμα τα αναλόγια στη μουσική, όπου βλέπουμε και τη στιγμή που κανονικά ο μονοδός θα ήταν σε ένα παρασκήνιο και εδώ κάθεται στην καρέκλα και περιμένει να τραγουδήσει ξανά. Αυτό έχει μεγάλο ενδιαφέρον για μένα, για το θεατή εδώ πέρα. Ότι ακόμα και στις θέσεις τις πιο πλάγιες, όπου θα έχει για πολλή ώρα κάποια πράγματα από μια πιο πλάγια τέλος πάντων πλευρά να τα βλέπει, οπωσδήποτε θα έχει την ευκαιρία να παρατηρήσει τους ίδιους τους μηχανισμούς του θεάτρου. Και γι' αυτό πιστεύω ότι αυτή η παράσταση, αυτό το έργο μάλλον, το οποίο μιλάει πολύ για τους μηχανισμούς του θεάτρου, την απουσία την απουσία δυνατότητας του θεάτρου να δείξει κάποια πράγματα, μάχες, πολέμους κτλ. Ότι ακριβώς γι' αυτό το λόγο είχε νόημα σε αυτή τη σκηνή, που είναι πιο εκτεθειμένη ηθοποιή από ότι σε ένα κλασικό αμφιθεατρικό ή ιταλικού τύπου θέατρο. Όσον αφορά το ερώτημα για κάποια ατάκα ή κάποια σκηνή του έργου η οποία να συνοψίζει για μας και την ουσία, για μένα προσωπικά η ατάκα που λέει ένας αλήτης, ο Μπάρντολφ, γιατί να κρατάμε τα μαχαίρια για τους ίδιους τους δικούς μας τους λαιμούς, συνοψίζει όλη την ιδέα του Ερίκου του Πέμπτου. Ήταν ένας ηγεμόνας, ο οποίος, όπως ξέρετε, γραμμένα από το Σέξπιρ, το οποίο δεν επιβεβαιώνεται βέβαια από το ιστορικό πρόσωπο, αλλά θα κρατήσουμε του έργου την ιστορία, έζησε στην Ασωτεία. Όλα αυτά ήταν μια τεχνική για να έρθει κοντά με το λαό του, να τον γνωρίσει. Μάλιστα, υπερηφανευόταν ότι μίλαγε και όλα τα διαφορετικά σλάνγκ του λαού του, οπότε μπορούσε να μιλήσει μαζί τους. Και αυτό που γνωρίζει ο Ερίκος είναι ότι οι προηγούμενοι έχουν πέσει, οι προηγούμενοι βασιλιάδες έχουν πέσει από μέσα. Ώστε αυτός να κρατήσει το θρόνο του, τι λέει? Θα συγκεντρώσω το λαό μου επέναντι σε έναν εξωτερικό εχθρό, τη Γαλλία. Αυτή είναι και η ατάκα και η κεντρική ιδέα του Ερίκου. Γι' αυτό διαλέγει να πολεμήσει τη Γαλλία. Γιατί με έναν κοινό εξωτερικό εχθρό θα φέρει όλο το λαό κάτω από μια σημαία. Και έτσι θα μακροημερεύσει στην εξουσία. Γι' αυτό και είπα και για το μακιαβελικό ήρωα. Αλλά για μένα αυτό το κεντρικό σημείο όντως είναι ένα σημείο που ίσως μας βγάζει και μέχρι σήμερα. Καταλάβατε. Αυτό. Μπαίνετε και βγαίνετε σε πολλούς ρόλους. Πόσο σταθερός μπορεί να παραμείνει ο ηθοποιός σε μια πολλαπλή ερμηνεία? Για την παράσταση είχατε κάποια σταθερή πυξίδα, κάποια χαρτογράφηση? Όπως είπατε, μπαίνουμε σε αρκετούς ρόλους, ωστόσο και οι 4 έχουμε έναν βασικό ρόλο πυλώνα, μπορούμε να πούμε, που γύρω από αυτόν χτίζουμε. Στην περίπτωση του Θάνου και της Παρθενόπης, που ο ένας είναι ο Ερίκος και απ' την άλλη έχουμε το χώρο, ήταν λίγο πιο καθαρό. Αντίστοιχα όμως και σε μένα και στο Γιάννη, από τον Κάρολο και την πριγκίπισσα Κατερίνη, από το γαλλικό μέτωπο, υπάρχει πάντα μια γραμμή και μια αφήγηση. Εμένα μου αρέσει να λέω ότι η γραμμή που αφηγείται ο κάθε ηθοποιός, γιατί πέραν του ρόλου υπήρχε και μια γραμμή, το οποίο είχαμε συζητήσει και σε σχέση με την γενικότερη συνθήκη του εγκλισμού και του τι μπορεί να αντιπροσωπεύει ο καθένας. Αλλά απαντώντας προσωπικά στην ερώτηση, όπως είπε πριν και η Παρθενόπη, κάθε θεατρική παράσταση χαρακτηρίζεται και από αυτό το εδώ και τώρα, το αέναο. Οπότε και σε κάθε θεατρική παράσταση δεν παύουμε ποτέ να είμαστε και οι εαυτοί μας που προσπαθούν να ερμηνεύσουν, να επικοινωνήσουν με τους εκάστοτε ρόλους. Εδώ πέρα το προτείνει και η ίδια η συνθήκη αυτό. Υπάρχει δηλαδή, το εδώ και τώρα έρχεται καθαρά μες στην παράσταση και υπάρχει πολύ διακριτικά αυτή η αποδόμηση της θεατρικής πράξης, με έναν τρόπο όμως που την εξυψώνει παρά την ακυρώνει. Αλλά επειδή και εγώ προσπάθησα να το απαντήσω αυτό μόνη μου, ψάχνοντας πώς μπορεί να διαφοροποιούνται οι εκάστοτε ρόλοι, πολλές φορές μπορεί να ένιωθα ότι σε όλα το ίδιο κάνω, μετά σκέφτηκα ότι όλα πάντα ξεκινάνε από το εκάστοτε πρόσωπο, οπότε όσο διαφορετικοί και να είναι αυτοί οι ρόλοι που υποδιόμαστε, πάντα υπάρχουν οι αρμοί και οι συνάψεις που τους συνδέουν. Η παράσταση περισσότερο μας οδηγεί στα όρια της performance. Είμαστε performers των ρόλων μας. Επιτελούμε το πρόσωπο διαμέσου
του κεντρικού άξονα που είναι το κυρίως πρόσωπο. Δηλαδή είμαστε και πάνω στη σκηνή επιτελούμε τους ηθοποιούς που επιτελούν τα άλλα πρόσωπα. Γιατί φανερά εγώ είμαι γυναίκα, αλλά βγαίνω και παίζω τον νυν. Επιτελώντας μια σωματική συμπεριφορά, με ακρίβεια. Είναι περισσότερο επιτέλεση, είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό που λέμε Μπρέχτ, απογραφής βέβαια, γιατί ο Σέξπιρ βάζει τον χορό μέσα, που βγαίνει και λέει, κάνει παράβαση και λέει από την αρχή, εδώ είναι, δεν έχουμε, φανταστείτε το. Δίνει ένα σημείο, εκτελεί. Και μετά μπαίνει και ως χορός, παίζει και δύο-τρία ρολάκια. Θέλω να πω με αυτή την έννοια, είναι ένα πολύ παλιό και ταυτόχρονα πάρα πολύ καινούριο θέατρο. Παρθενόπη, θα σε ρωτήσω ακριβώς επειδή μου έδωσες την πάσα με την επιτέλεση. Εσύ κυρίως, που έχεις αυτό το ρόλο του χορού, βλέπεις τον Ερίκο, είσαστε σε ένα θίασο, λοιπόν βλέπεις τον Ερίκο, όχι οι ηθοποιοί, οι ηθοποιοί του έργου. Βλέπεις τον Ερίκο ως ηθοποιός του έργου πια, ως ιστορικό πρόσωπο, μυθοποιημένη μορφή, ψυχικό αρχέτυπο. Πού το τοποθετεί ο ηθοποιός? Εγώ έφτιαξα... Όχι Παρθενόπη. Ναι, έφτιαξα τον ηθοποιό, την ηθοποιό, που είναι ένα πλάσμα, ένα φάσμα, δεν ξέρουμε, ζωντανό. Έρχεται πάντως από μακριά. Βγαίνει μέσα από τον καθρέφτη της ιστορίας και της ιστορίας του θεάτρου ταυτόχρονα και μας ανοίγει, αν ήταν κουζίνα, και την πόρτα από πώς μαγειρεύεται το φαγητό και εκτίθεται κιόλα, γιατί εγώ βλέπω και διαβάζω μέσα στο έργο, το λέγαμε και στα παιδιά στις πρόβες, ότι ο Σέξπιρ γράφει σαν ερωτευμένος με τον Ερίκο του, τον ήρωά του, και σαν ερωτευμένος με τον ηθοποιό που παίζει τον Ερίκο. Δηλαδή είναι... Εγώ λοιπόν καλλιέργησα το πρόσωπο που έχτισα να έχει μια αδυναμία στο ρόλο του Ερίκου, παύλα στον ηθοποιό που παίζει τον Ερίκο. Και ταυτόχρονα είναι και μέσα είναι τα inside stories που μπορεί να έχει το θέατρο, το ίδιο. Γιατί η παράσταση είναι μεν η παράσταση, το έργο Ερίκος ο Τέταρτος, αλλά ταυτόχρονα είναι και ένα μικρό άνοιγμα της κουρτίνας της μαγειρικής του θεάτρου, της μηχανής. Ένα θέατρο μέσα στο θέατρο, ναι. Οι μηχανισμοί του θεάτρου. Η σύμβαση. Ναι. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, περισσότερο συνδέομαι με το πώς θα ζωντανέψει ο συγκεκριμένος ηθοποιός τον συγκεκριμένο ρόλο, παρά με τον ίδιο το ρόλο. Ο Ερίκος ο Πέμπτος είναι ταυτόχρονα ηγεμόνας, ποιητής του λόγου και εξαιρετικός ηθοποιός εντός εισαγωγικών της εξουσίας. Ποιο επίπεδο του χαρακτήρα λειτουργήσε ως ερμηνευτικός άξονας για σένα? Πολύ ωραία ερώτηση. Κοιτάξτε, σε πρώτο επίπεδο, στο ξεκίνημα της ενασχόλησής μου με το έργο, ομολογώ ότι ήρθα σε επαφή με αυτούς τους πατριωτικούς μονολόγους για τους οποίους είναι πολύ γνωστός ο Ερίκος μέχρι σήμερα, οι οποίοι εμπνέουν τους στρατιώτες, έτσι, ένα γενναίο ξεκίνημα, μια αλληλεγγύη, μια ομαδικότητα. Εγώ κάπως έτσι το μεταφράζω σε μένα. Και αυτό, ξέρετε, σαν ένα παραμύθι ότι ο Ερίκος που με λιγότερο στρατό και 10 στρατιώτες νίκησε τους 100 της Γαλλίας, αυτό ήταν το πρώτο επίπεδο, το οποίο έτσι πίστεψα σε εισαγωγικά στην αρχή. Κατά δεύτερον, με την έρευνά μου, η οποία γινόταν και παράλληλα προσωπικά, είδα όλες αυτές τις, όπως είπα και πριν, πολιτικές που χρησιμοποιεί, την αποστροφή του στο πρωτοπληθυντικό, στο δημόσιο λόγο του, το πώς επικαλείται τον Θεό για τις πράξεις του και αποποιείται την ευθύνη του, το πώς στην προδοσία οργανώνει μια παγίδα για να ρίξει τους αξιωματικούς τους και να πει μετά, εγώ κανονικά είμαι ελεήμων, αλλά εσείς φταίτε που θα σας τιμωρήσω. Το πώς επιλέγει αυτό να ενώσει το λαό του και give people a common enemy, να δώσουμε ένα κοινό εχθρό στο λαό μας για να τον έχουμε από κάτω. Γιατί ξέρει ότι οι αλήτες τσακώνονται για γυναίκες, για χρήματα μεταξύ τους, σου λέει
Είναι δηλαδή για μένα, σε πρώτο πλάνο ήταν η σκοπιμότητα και το πώς διαχειρίζεται αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, να επαναδιατυπώσω. Προσπαθώ πάνω στη σκηνή να επιτελέσω αυτή την performance εισαγωγικά που κάνει ο Ερίκος, γιατί είναι ακόμα μέχρι και σήμερα γνωστά τα σχόλια περί το ότι είχε ένα φασάντ, ένα προσωπείο, ένα που εξεπεμπεδαίως και πώς... Δηλαδή, όταν παίζουμε τη σκηνή του Φαραμόνδου, όπου είναι ο μεγάλος μονόλογος του Αρχιεπίσκοπου του Καντέρμπερι, το οποίο τον πείθει σε εισαγωγικά να πάει να διεκδικήσει στη Γαλλία, αυτός ο μονόλογος είναι σαν να λέμε, το οποίο προέκυψε και το από μελέτη, σαν να λέμε ότι το Σύνταγμα της Αμερικής δεν εφαρμόζεται σήμερα στην Αμερική. Είναι επικαλείται φετεριστές για να του δικαιολογήσει το δικαίωμά του στο κληρονομικό. Ωστόσο, από πίσω, εγώ σκέφτομαι πώς όλα αυτά βαδίζουν προς το πλάνο του, προς το σχέδιό του. Νομίζω ότι κάπως δεν έχω πάρει κάποια ξεκάθαρη επιλογή σε αυτές τις τρεις ιδιότητες που μου είπατε, γιατί και στην παράστασή μας κάπως εκ της σκηνοθεσίας και εκ της δομής της παράστασης είναι διακεκομένη λίγο αυτή η πορεία. Είναι λίγο, όχι διακεκομένη, αλλά αλλαγμένη ίσως, καταλάβατε. Υπάρχει μια φιγούρα μεγαλύτερη του Ερίκου, ένα το οποίο ακούγεται, και μια νεότερη φιγούρα επί σκηνής. Είναι κάπως... Δεν νομίζω ότι διατηρείται μια ενιαία γραμμή, κάπως. Εγώ τουλάχιστον κάπως έτσι το προσεγγίζω. Αυτό. Θάνο, να σε ρωτήσω. Μία από τις πιο σημαντικές σκηνές και πολύ ωραία σκηνή είναι η σκηνή της εξομολόγησης και της πρότασης στην Εκατερίνη. Είναι και αυτό μέρος του σχεδίου του. Κοιτάξτε, φαίνεται απ' έξω, όπως το βλέπουμε τώρα, ότι ναι, είναι, γιατί είναι και μια συνθήκη, μια συμφωνία πολιτική. Ωστόσο, κατά τη δικιά μου προσωπική άποψη, επειδή το έργο ακολουθεί μια δομή όπου σε αυτή τη συνάντηση που είναι η τελευταία πράξη του έργου και κλείνει το έργο, υπάρχει ένας μεγάλος, πολύ ωραίος μονόλογος, υπέροχος από τον Σέξπιρ, που έχει τοποθετήσει τα λόγια, δεν θυμάμαι, στην παράστασή μας τον λέει ο Γιάννης, όπου ο Σέξπιρ καταδεικνύει, μιλώντας για το μαρασμό της πλάσης, συγκεκριμένα για το περιβόλι της Γαλλίας, μιλάει γιατί καταδεικνύει την ηθική κατάπτωση του ανθρώπου σε καιρούς πολέμου και εξυψώνει και αναδεικνύει τα αγαθά που προσφέρει η ειρήνη. Και επειδή ακολουθεί αυτή η σκηνή, η κατά μένα πιο ανθρώπινη, πιο, θα λέγαμε, ευάλωτη, επιλέγω μια ανάγνωση το ότι τελειώνουμε με την αγάπη στο προσκήνιο. Παρ' όλα αυτά, εξακολουθεί, όπως το βλέπουμε, να είναι και μια, πώς να το πω, πολιτική συμφωνία, η ένωση της Εκατερίνης με τον Ερίκο. Μπορώ να προσθέσω κάτι τελευταίο? Βέβαια. Θα ήθελα να προσθέσω ότι κάτι το οποίο για μένα ήταν έτσι πολύ διασκεδαστικό. Υπάρχει μια ατάκα του Ερίκου μέσα στο έργο που λέει «Αν είναι αμαρτία να αποθείς την εξουσία, τότε εγώ είμαι μεγαλύτερος αμαρτωλός». Τη δόξα, να αποθείς τη δόξα, με συγχωρείτε. Είναι αντίθετο και αμφιλεγόμενο με τη χριστιανική ηθική, η οποία και είναι και πολιτικά τότε και ιστορικά στην εποχή και την οποία προβάλλει μέσα από τα λόγια του. Δηλαδή, ακριβώς αυτό. Έχει τρομερά αμφιλεγόμενες, σαν να αλλάζει ταχύτητες, σαν να είναι μια μηχανή που αλλάζει πραγματικά ταχύτητες ανάλογα με κάθε σκοπιμότητα. Αυτό εννοώ είναι εμφανές στο έργο και δεν μπορώ να το παραβλέψω. Αυτό. Ωραία. Άρα, απάντησες και στην πρώτη μου ερώτηση που σου έκανα για τον Ερίκο τελικά. Που σου Ναι. είπαν παίρνεις το μέρος του. Το παίρνω, λέτε εσείς? Εγώ νομίζω ότι τον βλέπεις και από μια άλλη Και, οπτική. ναι, απέναντι. Ναι. Πάντως είσαι πολύ μέσα σε αυτό. Κανένα ρόλο, κατά τη γνώμη μου, δεν μπορείς να παίξεις καλά αν δεν τον υπερασπιστείς πλήρως. You have to justify him. Ναι, Δηλαδή, αλλά δεν έχει να κάνει με αυτό. Έχει να κάνει και με μια εσωτερική διχοτόμηση που μπορεί να έχει ο ήρωας κάποιες στιγμές. Τον ηθοποιό δεν τον αφορά καθόλου. Ο ηθοποιός οφείλει στον εαυτό του να ανακαλύψει την πλευρά του ήρωα που δικαιολογεί τα πάντα. Ειδικά όταν έχει να παίξει έναν μη ηθικό
πρόσωπο. Ένα σκοτεινό πρόσωπο. Γι' αυτό και λένε για intelligent bad. Δηλαδή, πώς θα παίξεις το Ριχάρδο τον Τρίτο. Την ίδια πώς θα την παίξεις που σκοτώνει τα παιδιά της. Υπάρχουν οι στιγμές, οι ρογμές, που βάζεις και το άλλο χαρακτηριστικό μέσα. Ναι. Αυτό είναι μια εγκεφαλική προσέγγιση, αλλά Όχι, παίζεται υπάρχει ένα... Παίζεται και στείνεται και ρυθμολογικά, στείνεται με μια χειρονομία. Μπορείς να το στήσεις. Δεν μιλάμε τώρα. Μπορείς βεβαίως να το Ναι, στήσεις. ναι. Το θέμα είναι όμως. Επιλογής. Ναι. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά είναι μεγάλο... Πώς να το πω... Σε μένα τουλάχιστον, στη διαδρομή μου, μεγάλο όπλο να επιτρέψω στο χαρακτήρα να διαπεράσει τα φίλτρα μου και να με οδηγήσει στο να έρθω σε επαφή με λίγο πιο σκοτεινά δικά μου κομμάτια και να με κάνει να αναρωτηθώ λιγάκι για το πώς αντιλαμβάνομαι τον κόσμο. Δηλαδή να ανοίξω λίγο τη γωνία την οπτική. Αυτό εννοώ, δικαιολογώ και αιτιολογώ το πρόσωπο. Έχουμε ανοίξει έτσι ένα πολύ ενδιαφέρον ζήτημα και είναι πολύ ωραίο και για μας να το συζητάμε. Εγώ ήθελα να πω ότι ως νέος ηθοποιός πάνω στο ζήτημα αυτό της δικαιολόγησης που λέτε, το οποίο δεν το έχω απαντήσει με ένα ναι ή με ένα όχι. Αυτό που κάπως είναι μια συνειδητοποίηση δική μου αυτής της σύντομης πορείας που έχουμε μέχρι τώρα στο θέατρο, είναι ότι όπως έχω υπάρξει δικηγόρος, συνήγορος υπεράσπισης και ο σκοπός μου σαν δικηγόρος, επειδή έκανα και ποινικό, ήταν να καταλάβω την πορεία αυτού του ανθρώπου. Πώς έφτασε εκεί που έφτασε για να κάνει αυτές τις πράξεις. Ποιο είναι το νήμα που υπάρχει από πίσω. Το οποίο μπορεί να είναι που γεννήθηκε, οι συνθήκες που μεγάλωσε, τα βιώματά του. Ενώ να καταλάβω αυτή την πορεία. Γι' αυτό και υπάρχει και αυτή η έρευνα. Όχι ώστε να τον δικαιολογήσω, αλλά περισσότερο για να αποδώσω αυτή την πορεία. Κάνεις δηλαδή κάτι σαν ψυχολογικό προφίλ. Κάπως, κοιτάξτε, για να μιλήσουμε για το συγκεκριμένο θέμα τώρα εδώ του Ερίκου, έπρεπε να υπάρχει και αυτή η έρευνα Φυσικά. από πίσω τα θεμέλια. Για να μιλάς για ένα θέμα, πρέπει να ξέρεις πολύ καλά για ποιο θέμα μιλάς. Να έχεις καταλάβει τα κίνητρα, τους σκοπούς. Δηλαδή, δεν μπορούσα να τα παραβλέψεις όλα αυτά. Αυτό τώρα ανοίξατε αλλά είναι πολύ Και ενδιαφέρον με και αυτό ίσως και δεν έχω και σχετίζεται και η την επόμενη απάντηση ερώτηση μέσα που μου. έχουμε να σας κάνουμε, παιδιά. Πόσο δουλεύετε τα όρατα επίπεδα που είναι οι φόβοι, οι αμφιβολίες, οι αντιφάσεις. Αυτά τα πράγματα υπάρχουν και μέσα στο έργο. Άρα λοιπόν πώς τα δουλεύουμε. Αυτό έγινε συλλογικά, το συζητήσατε, έγινε ατομικά σε κάθε ρόλο, γίνεται στο subtext την ώρα που εσύ σκέφτεσαι κάτι, συντελείται. Πώς οργανώθηκε αυτό. Γιατί υπάρχουν πολλά τέτοια σημεία. Εγώ είδα πολλά τέτοια σημεία. Αρχικά στη συγκεκριμένη δουλειά είχαμε την χαρά να κάνουμε ένα σεβαστό διάστημα πρόβες και αυτό το λέω γιατί πλέον εκεί που πάνε τα πράγματα, ο χρόνος των προβών και της προετοιμασίας γίνεται όλο και πιο σύντομος και είναι πολύ δύσκολο, δεν ξέρω πώς μπορούν να ανεβαίνουν παραστάσεις που έχουν το έλλειμμα και αυτό που λέμε του τραπεζιού με την έννοια της συζήτησης, της ανταλλαγής των απόψεων, γιατί όλα αυτά δημιουργούν μια ζύμωση, η οποία έστω και ασυναίσθητα βγαίνει εν τέλει πάνω στην παράσταση πια και στο αποτέλεσμα. Και εδώ πέρα αυτό έγινε αρκετά, δηλαδή και από τον Αλέξανδρο είχαμε αρκετό χώρο και εμείς είχαμε την όρεξη και τις προτάσεις στο να μιλήσουμε πάνω στα συγκεκριμένα ζητήματα, γιατί αναπόφευκτα κιόλας και όμως γόνιμα εν τέλει, ο καθένας βλέπει και λίγο από την υποκειμενική του μεριά την ιστορία και την αφήγηση. Για παράδειγμα, εγώ στην προηγούμενη ερώτηση που κάνατε, το λέω γιατί ήθελα και πριν να τοποθετηθώ, πιστεύω ότι εκτός από όλα αυτά τα πράγματα που συζητάμε με πολύ ενδιαφέρον, ο Ερίκος, όπως και ο κάθε ρόλος, δεν πάβει να είναι ένας άνθρωπος. Θέλω να πω ότι, κατά τη γνώμη μου, έχει αξία η τελευταία σκηνή να μην είναι μόνο μια πολιτική πράξη. Ενδεχομένως είναι περισσότερο μια πολιτική πράξη της Κατερίνας, που φέρνει την ειρήνη πίσω στο λαό της, παρά του Ερίκου που έτσι κι αλλιώς είναι κατακτητής και όντως έχει και την ανθρώπινη ανάγκη να αγαπηθεί και να συνδεθεί. Νομίζω ότι εκεί λοιπόν, όπως μπαίνει και η υποκειμενική πλευρά του κάθε ρόλου στην εκάστοτε στιγμή, μπαίνει λίγο και η υποκειμενική πλευρά του κάθε ανθρώπου. Τι μπορεί εμένα προσωπικά να με συγκινεί, πού μπορεί να βρίσκω εγώ την αναλογία μου. Γιατί εντάξει, αλίμονο, μιλάμε για ένα ποιητικό κείμενο, ένα ιστορικό,
έργο για τον πόλεμο που είναι ένα θέμα ανεξάντλητο, όπως η θάλασσα που λέει και το έργο, αλλά ταυτόχρονα ακατανόητο διαχρονικά μέσα στα χρόνια. Οπότε πιστεύω ότι υπήρξαν και τα δύο. Και η συλλογική ζήμωση του θέματος, αλλά και ατομικά. Ακόμα πιστεύω ότι συμβαίνει και ευτυχώς. Δηλαδή, μέσα στις ίδιες τις παραστάσεις υπάρχουν πράγματα που τα συνειδητοποιούμε και μπορεί να πούμε μετά, εκεί γιατί συγκινήθηκα. Αυτό που είπαμε σήμερα με εξόργησε. Εχθές την ήττα των Γάλλων, κάπως μας κοίταξε ο Θάνος, που εκείνη τη στιγμή είναι ο βασιλιάς, και μου βγήκε ένα γρέζι στη φωνή. Λέω, τι κάνει, γιατί δηλαδή μπαίνεις και μέσα στη συνθήκη, στο εδώ και τώρα που επανέρχεται. Εγώ θα κάνω μια μικρή διαφοροποίηση, γιατί μιλάμε για τον Ερικό, το ιστορικό πρόσωπο, και έχουμε και τον Ερίκο τον Πέμπτο του Σέξπιρ, που δεν είναι το ίδιο πράγμα. Είναι μια υποκειμενική αφήγηση ανεβασμένη πάνω στη σκηνή από τον Σέξπιρ, ο Ερίκος, το έργο. Και δεν ξέρουμε ακριβώς, γιατί έκανε τεράστια επιτυχία το έργο στην εποχή του. Είναι και μια λίγο αγιογραφία του Σέξπιρ. Για τον Ερίκο. Για τον Ερίκο. Για τον Ερίκο, βέβαια. Έτσι. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι ο χορός που εγώ παίζω αυτό το πράγμα θέλω λίγο να το υπενήσωμαι διαρκώς. Ότι εδώ βλέπετε θέατρο. Ο Ερίκος με όσο πολεμοχαρής, που ξέρουμε ότι είναι πολεμοχαρής. Πόσο πολεμοχαρής είναι, ας πούμε. Αλλά φανταστείτε το. Παίζω με το μυαλό σας. Το λέει από την πρώτη ατάκα, στην πρώτη σελίδα. Παίζω με το μυαλό σας. Και θα προχωρήσω και στην επόμενη. Είναι έργο-τέχνης. Ο Ερίκος ως έργο-τέχνης. Με τις λέξεις του Σέξπιρ, που είναι μεγάλος μαέστρος σε αυτό το πράγμα. Και μπορεί να λέει, εγώ δεν έχω ούτε... Είναι καταπληκτικό ότι βάζει τον Ερίκο να λέει, αν πρέπει να σου εκφράσω την αγάπη μου, δεν έχω ούτε τις λέξεις ούτε το μέτρο. Ποιος? Ο Σέξπιρ, που έχει λέξεις και μέτρο για το οτιδήποτε. Αριστουργηματικό. Δηλαδή είναι συγκλονιστικό για έναν καλλιτέχνη να καταπιάνεται με αυτό το κείμενο που μιλάει και για το θέατρο και για την πολιτική. Μιλάει για το θέατρο με όρους πολιτικής και για την πολιτική με όρους θέατρου. Και διαρκώς αυτό το παιχνίδι γίνεται και πάνω στη δική μας τη σκηνή, ή τουλάχιστον αυτό θέλουμε να γίνει. Οπότε γι' αυτό μιλώ για επιτέλεση και όχι για θέατρο ψυχολογικό. Δεν μπορεί να υπάρχει ψυχολογία σε αυτή τη σκηνή και με αυτή την διανομή. Πώς βγαίνετε από την παράσταση, βγαίνετε φορτωμένοι, αποφορτισμένοι, πώς βγαίνετε από την παράσταση? Είναι μεγάλο ευτύχημα για έναν νέο ηθοποιό να μπορεί να βρίσκεται επί 2 ώρες πάνω στη σκηνή, χωρίς να έχει την πολυτέλεια να βγει λίγο έξω στο καμαρινάκι, δεν ξέρω εγώ τι. Είσαι σε συνεχή θερμοκρασία και αυτό δεν μπορεί παρά να σε βελτιώσει και να σε... όχι μόνο ως ηθοποιό εκείνη τη στιγμή που παίζεις, αλλά και σαν άνθρωπο. Το πώς συνεχώς πρέπει να είσαι ενεργός ανά πάσα ώρα και στιγμή, ακόμα και όταν κοιμάσαι, είσαι ενεργός στην ουσία. Δηλαδή, κάπως έτσι το έχω νιώσει μετά από αυτές τις παραστάσεις που είσαι συνεχώς όλη την ώρα πάνω στη σκηνή. Βγαίνουμε ιδρωμένοι, κουρασμένοι. Από όσο βλέπω στις μέχρι τώρα παραστάσεις, χαμογελαστοί είμαστε στην υπόκληση. Είτε το συνειδητοποιούμε είτε όχι, δεν είμαστε μουντρούχοι. Και νομίζω πολύ πεινασμένοι. Αυτό είναι σίγουρο. Αλήθεια. Αυτά. Παιδιά, να ρωτήσω, υπήρξαν συγκρούσεις δημιουργικές, μεν, αλλά συγκρούσεις. Και τι έφεραν ως αποτέλεσμα? Η σύγκρουση είναι πάντα δημιουργική και με σκηνικούς όρους να το πω. Οι μεγαλύτερες σκηνές έτσι έχουν εμπόδια και συγκρούσεις. Υπήρξαν πολύ ωραίες και γόνιμες συγκρούσεις και ήταν ευτυχές το ότι είχαμε όντως ένα περιβάλλον, και αυτό πραγματικά ξεκινάει και από τον Αλέξανδρο, που είχαμε το χώρο και την άνεση να μιλάμε ειλικρινά, ελεύθερα, να διαφωνούμε εκεί που πιστεύουμε ότι υπάρχει λόγος διαφωνίας. Αλλά το βασικότερο είναι ότι ήταν πολύ καθαρό το ότι όλοι μαζί έχουμε ένα κοινό στόχο και ένα κοινό σκοπό. Αυτό που έτσι ήθελε να κάνει και ο Ερίκος στο λαό του. Υπήρχε δηλαδή εδώ, οπότε κάθε σύγκρουση μόνο παρακάτω μας πήγαινε
Και πιστεύω ότι αυτό είναι που χαρακτηρίζει και τις παραστάσεις. Αυτό που είπε και η Παρθενόπη, ότι στο τέλος πάντα είμαστε χαμογελαστοί. Ξεκινάει, πιστεύω, από το ότι είναι κάτι που το έχουμε κάνει όλοι μαζί, αυτοί που είναι πάνω και κάτω από τη σκηνή. Και αυτό από μόνο του φέρει μια χαρά. Δηλαδή και στις πιο δύσκολες μέρες, που μπορεί κάτι να μην λειτουργήσει με το κοινό ή κάπως να αποσυντονιστούμε από κάτι. Μας ενώνει πολύ η συνωμοσία που υπάρχει πάνω στη σκηνή και η οποία έχει χτιστεί και συσπηρωθεί από το γεγονός ότι υπήρχε και χώρος και να συγκρουστούμε πριν. Εγώ είμαι ηθοποιός που άλλης γενιάς από τα παιδιά. Και τα παιδιά βγήκαν στο επάγγελμα μετά την έκρηξη του Μητού. Εγώ είμαι ηθοποιός που έχει βγει στο επάγγελμα τη δεκαετία του 90, Στο και αποκορύφωμα των αιτιών της στον αποκορύφωμα των αιτιών της έκρηξης και στην εποχή που πια σύγκρουση, το να σε κακοποιεί ο σκηνοθέτης σου, το να σου ασκεί εξουσία, το να σου ασκεί βία ψυχολογική, θεωρείται μέθοδος. Έτσι. Το να μπαίνουμε και να δουλεύουμε σε ένα υγιές περιβάλλον με έναν νέο άνθρωπο που είναι και διαφωτιστής και ανθρωπιστής και ανοίγει το χώρο και για τη σύγκρουση και τον ανέβουν οι εντάσεις και τον να σπάσουν τα αυγά και αυτό να είναι υλικό για τη δουλειά μας και να είναι υγιής ο χώρος μέσα στον οποίο δουλεύουμε, είναι θεραπευτικό. Αυτό θέλω να πω. Μου επιτρέπετε, λέω και εμένα ένα μικρό σχόλιο. Καταρχάς, ευχαριστώ πολύ τους συναδέλφους για τα καλά τους λόγια. Η αλήθεια είναι ότι πιστεύω προσωπικά πως καθήκον της σκηνοθεσίας δεν είναι το να... Και αυτό είναι κάτι που έχω συζητήσει με τους ηθοποιούς μου και όχι μόνο τώρα, το έχω συζητήσει παλιότερες συνεργασίες μου. Ποτέ δεν θα δώσω μία χορογραφημένη γραμμή. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει ένας σωστός τρόπος να γίνονται τα πράγματα. Προέρχομαι ακαδημαϊκά από την ιστορία της τέχνης και από τη θεωρία της τέχνης και αυτό το οποίο έχουμε διδαχθεί στην Σχολή Καλών Τεχνών είναι ότι ένα έργο τέχνης υπάγεται, μάλλον πέφτει μέσα σε έναν κανόνα, υποτάσσεται σε έναν κανόνα, ο οποίος είναι η αισθητική του αρτιότητα. Αυτό σημαίνει ότι κάθε καλλιτέχνης και οι ηθοποιοί, όπως και ο σκηνογράφος, όπως και ο φωτιστής, όπως και ο μεταφραστής, όλοι οι συντελεστές, είναι άνθρωποι που έχουν μια ολοκληρωμένη καλλιτεχνική εκπαίδευση λάβει και είναι επαγγελματίες, αμείβονται ως επαγγελματίες, άρα κρίνονται και ως επαγγελματίες. Οφείλουν μέσα σε αυτό να δράσουν με κριτήριο το δικό τους το προσωπικό FES κριτήριο σε σχέση με το τι ταιριάζει και δεν ταιριάζει στην αισθητική γραμμή του πράγματος. Αυτό μπορεί πράγματι να τους προκαλεί ορισμένες φορές, να μας προκαλεί, και βάζω τον εαυτό μου μέσα, μια αίσθηση ερημίας ή τέλος πάντων φόβου απέναντι στο άγνωστο. Αλλά θεωρώ ότι δεν μπορεί να υπάρξει έργο τέχνης το οποίο να είναι ομαδικό και ταυτόχρονα να επιβάλλει σε αυτό οποιοσδήποτε, είτε αυτός είναι ο σκηνοθέτης, είτε είναι ο συνθέτης, είτε είναι ο μεταφραστής, την δική του προσωπική άποψη. Αντίθετα, πρέπει να δημιουργεί τη συνθήκη εκείνη, η οποία θα επιτρέψει στις προσωπικότητες των καλλιτεχνών να εκφραστούν πλήρως, φυσικά πάντοτε κρατώντας μια συγκεκριμένη ισορροπία πάνω σε αυτή τη γραμμή την οποία ανέφερα. Αυτό θεωρώ ότι είναι η σκηνοθεσία σήμερα και όχι η χορογραφία κράτα με το δεξί χέρι το φλιτζάνι και με το αριστερό το πιατάκι. Ας πούμε, αυτό θα πω. Ή τουλάχιστον θα έπρεπε να είναι. Πιστεύω πως εκ των πραγμάτων είναι, γιατί σε σχέση με αυτό που είπε και η Παρθενόπη για τις προηγούμενες γενναίες θεάτρου, σήμερα και ιδιαίτερα μετά από σήμερα, στο μέλλον, θα έχουμε την ευκαιρία για πρώτη φορά στην Ελλάδα να έχουμε ηθοποιούς εκπαιδευμένους στο πανεπιστήμιο και όχι σε δραματικές σχολές, το οποίο θεωρώ ότι οπωσδήποτε θα τους βοηθήσει να αντιληφθούν τους εαυτούς τους με μεγαλύτερη αυταξία από ότι μέσα στις σχολές εκείνες οι οποίες λειτουργούν σαν επιχειρήσεις πρώτα απ' όλα και όχι σαν μορφωτικά ιδρύματα και οι οποίες οπωσδήποτε διδάσκουν κάποια πράγματα και κάποια άλλα τα αγνοούν. Ένα πανεπιστήμιο, που είναι ένας ισχυρός κοινωνικός θεσμός, θα τους δώσει τη δυνατότητα να δουν τους εαυτούς τους και ως επιστήμονες, να δουν το θέατρο και ως μια μέθοδο επιστημονική λίγος πολύ και όχι απλά ένα μετιέ
το οποίο γίνεται η διδασκαλία του με όρους μπακαλικής. Θα μου επιτρέψεις παρόλα αυτά να Βεβαίως. πω ότι μια καλή δραματική σχολή, γιατί έχουμε και τέτοια, το δίνει αυτό στους Συμφωνώ φοιτητές απόλυτα. της. Συμφωνώ Έτσι. απόλυτα, ναι. Και παρόλα αυτά, η δουλειά που γίνεται μέσα στη δραματική σχολή, γιατί είναι μια δουλειά που ξεκινάει το πρωί και τελειώνει το βράδυ, δυστυχώς, ξέρεις και εγώ αυτή τη δουλειά κάνω, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει στο πανεπιστήμιο. Το Ναι, πανεπιστήμιο ναι. έχει το 3ωρο εβδομαδιαίο μάθημα, that's all. Εκεί, στη δραματική σχολή, δουλεύεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Τεχνικές με διαφορετικούς δασκάλους, διαφορετικά σχήματα κινησιολογίας. Εγώ θα έλεγα ότι το ιδανικό για τους ανθρώπους που βγαίνουν στο θέατρο είναι ο συνδυασμός. Αυτό που κάνουν πολλά παιδιά και να έχουμε και παιδιά. Οι 3-4 μάλλον αυτό, παρόντες το αυτό έχουν κάνει. ακριβώς. Αυτό είναι το ιδανικό. Ναι, αυτό συμφωνώ. Συμφωνώ απόλυτα. Εντάξει, μικρή παρέμβαση. Θεωρώ ότι η τέχνη δεν είναι επιστήμη, αλλά η τεχνική είναι. Υπ' αυτή την έννοια, η αυταξία χτίζεται πάνω σε αυτό που λέμε ικανότητα. Και η ικανότητα αποκτιέται με την κατάθεση χρόνου, ενέργειας και διάθεσης, κεφάλαιο είναι η διάθεση, για αλλαγή. Επομένως, αν παιδεία είναι αυτό που απομένει όταν ξεχνάμε αυτά που μαθαίνουμε, ένα πανεπιστήμιο, πρακτικό πανεπιστήμιο, οφείλει να δίνει αυτού του τύπου την παιδεία. Και όταν λέω Πανεπιστήμιο Σκηνικών Τεχνών, λοιπόν, εννοώ εγώ ένα πανεπιστήμιο στα πρότυπα του Γκίτης, στα πρότυπα των Πανεπιστημίων Σκηνικών Τεχνών Της στο Σχολής εξωτερικό, Καλών Τεχνών της Σχολής επίσης, Καλών της Τεχνών, που είναι όλο πρακτικό, Ναι. εργαστηριακό. Δεν είναι θεωρητικό. Η ψυχολογική, η ψυχή ενός αποφύτου μιας σχολής να βγαίνει και να ξέρει τι ξέρει και τι δεν ξέρει, εν πάση περιπτώσει. Εδώ έχουμε αποφύτους που βγαίνουν από μια σχολή και δεν ξέρουν τι ξέρουν και τι δεν ξέρουν. Είναι σαν να λένε μαθαίνω ζαχαροπλαστική και δεν ξέρω να κάνω κουραμπιέτες. Απλό είναι. Είναι τεχνούργημα η υποκριτική. Δεν είναι μεταφυσική. Θεωρία, ναι. Πριν, είπατε πώς επηρεάζει ο χώρος και τη μεταξύ σας σχέση και τον τρόπο που λειτουργείτε σκηνικά. Θα ήθελα λοιπόν να μου πείτε σε αυτό τον ιδιαίτερο χώρο του Θέατρου Σημείο, πώς επηρεάζεται, πώς δημιουργείται η σκηνική σας ένταση και ο τρόπος που απευθύνεστε. Αυτή η σκηνή συγκεκριμένη του Θεάτρου Σημείο έχει μια ιδιαίτερη δομή, καθώς έχουμε δύο πλευρές μεγάλες και μία και στο κέντρο της σκηνής. Οπότε, παρακολουθώντας και παραστάσεις εδώ με τους συναδέλφους σε αυτή τη σκηνή, παρατηρήσαμε από την πρώτη στιγμή ότι χρειάζεται μια ανοιχτή απεύθυνση στο κοινό. Καθώς, λόγω της διάταξης, όντως θεωρώ ότι βλέπει ο θεατής διαφορετική παράσταση από κάθε σημείο. Βλέπει άλλες γωνίες. Αυτό προφανώς καθόρισε και τη διάταξή μας στο χώρο. Και ένα επιπλέον κομμάτι είναι ότι λόγω του φωτισμού πολλές φορές ήταν και ανοιχτό, δηλαδή εγώ στο βλέμμα μου είχα και το κοινό από πίσω. Οπότε μπορεί, και είναι τρομερή εκπαίδευση για μένα, να μπορώ να συγκεντρωθώ και ενεργειακά σε αυτό που έχω να κάνω και να μην αποσπούμε από εδώ και από εκεί και να καθορίσω στην πορεία του κειμένου μου τα συγκεκριμένα σημεία όπου δημιουργείται απεύθυνση στο κοινό και αποστροφή του λόγου, ώστε να νιώσουν και αυτοί κομμάτι της συνολικής ενέργειας και της παράστασης. Ενώ ήταν και για μένα ένα μεγάλο μάθημα, καθώς είναι και στο μισό μέτρο η απόσταση, ενεργειακά πώς μπαίνεις σε κάτι τέτοιο, γιατί δεν μπορείς να κρύψεις τίποτα. Αυτό. Στο επιβεβαιώνω κι εγώ, γιατί είδα την παράσταση 2 φορές από 2 διαφορετικά σημεία, ότι ναι, βλέπεις όχι άλλο έργο, αλλά άλλο πράγμα. Και έχει πάρα πολύ... και έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό, γιατί βλέπεις το έργο διαφορετικά. Ποιο στοιχείο της παράστασης μετακίνησε κάτι μέσα σας ή σας έδειξε κάτι νέο και θα το κρατάτε στη μνήμη σας? Και μόνο η λιτότητα αυτού του εγχειρήματος που έχεις και το ότι έχεις να αναμετρηθείς με έναν λόγο ο οποίος είναι υπεραρκετός από μόνος του, γιατί έχουμε συνηθίσει να θέλουμε να σωθούμε από ένα πλαίσιο ή από άλλα πράγματα εξωτερικά. Αυτό που
που με μετακίνησε σε αυτή τη δουλειά είναι η πλήρης λιτότητα σε συνεργασία με ένα μεγάλο κείμενο, το οποίο έπρεπε κάπως αυτό να το δέσω μεταξύ τους και το ψάχνω ακόμα. Ανακαλύπτεις κάθε φορά καινούριους τρόπους. Συνέχεια, ναι. Θα συνδέσω 2 ερωτήσεις. Υπήρχε μία λέξη από τον Αλέξανδρο, από την αρχή, αρχή, η λέξη Σαγίνη, για τον Θεατρίνο, η οποία κάπως διαπέρασε τη σκέψη μου, διαπέρασε τον τρόπο που διάβαζα το κείμενο, διαπέρασε τον τρόπο που έβλεπα, διαπέρασε τα πάντα. Και νομίζω ότι το να ανακαλύψω με κάθε ειλικρίνεια το τι επιστρατεύω εγώ από μένα για να σαγηνέψω τον κόσμο ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο άνοιγμα μέσα μου, το οποίο μοιράστηκα με τους ανθρώπους εδώ, λιγότερο λεκτικά και περισσότερο μη λεκτικά. Ένα είναι αυτό. Και ένα δεύτερο είναι όταν το κείμενο του Αποστόλου Παύλου μπήκε εγκάθετο, δεν μπορούσα να καταλάβω για ποιο λόγο μπήκε. Και παρόλα αυτά επέμενε ο Αλέξανδρος και κάποια στιγμή έπαψε να αντιστέκομαι στο να το θεωρητικοποιώ και να έχω την ανάγκη να αιτιολογήσω την ύπαρξή του και φέτηκα απλά στο να το ακούω κάθε βράδυ. Και αυτό μου δημιουργεί σε εκείνο το σημείο της παράστασης πάντα μια συγκίνηση και δεν ξέρω γιατί. Είναι ο Απόστολος Παύλος, άλλωστε. Ναι, καλά, δεν τον χωνεύω εγώ αυτόν, αλλά το κείμενο αυτό, το συγκεκριμένο που του αποδίδεται και που επιλέγεις εσύ να μπει και να ακουστεί, με συγκινεί. Παρθενόπη έγινε Σέξπιρ. Έγινε. Έγινε Σέξπιρ. Ναι. Ναι, είναι ένα πολύ, αυτό έλεγα στον Κώστα, ένα πολύ όμορφο εμβόλυμο και πολύ οργανικό κομμάτι μέσα σε όλο αυτό το σκηνικό του πολέμου. Ναι. Ο Βάρδος, λοιπόν. Ο Βάρδος. Και είναι αυτό που πραγματικά το λέει ο ίδιος στο τέλος. Ο Βάρδος στις πλάτες του μας πήρε και μας σήκωσε. Νομίζω ότι όλα τα πολύ μεγάλα κείμενα αυτό κάνουν. Εμείς είμαστε πνευματικοί νάνοι. Τα κείμενα αυτά είναι πνευματικοί γίγαντες. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να ανέβουμε στις πλάτες του γίγαντα και να δούμε τη θέα. Υπάρχει κάτι από την κουβέντα αυτή που κάναμε σήμερα που θα το σκεφτείτε σε λίγη ώρα που θα παίξετε την παράσταση? Εγώ σίγουρα με βάλατε σε σκέψεις με το αν δικαιολογώ τον Ρίκο, αλλά γόνιμες. Αυτό. Εγώ θα κρατήσω, νομίζω υπόθηκε από κάποιον από εμάς, από την Παρθενόπη νομίζω, το ότι παρόλο που είναι ένα κείμενο το οποίο δεν χωράει ψυχολογικά κομμάτια, αλλά πρέπει να γίνεται προσωπικό, συνεχώς το ψάχνω εγώ αυτό το κομμάτι, το προσωπικό, όχι όμως το να ανασύρω δικά μου βιώματα μέσα σε αυτό, αλλά πώς ο λόγος θα ακουστεί προσωπικός και το καταλαβαίνεις όταν γίνεται προσωπικός. Το βιώνεις εσύ ο ίδιος. Οπότε ευχαριστώ για τη σημερινό podcast. Εμένα με πήγε μπρος πίσω, ξανασκέφτηκα όλη την πορεία αυτής της δουλειάς και μ' αρέσει το κόκκινο βελούδο πάρα πολύ. Το βάλαμε για να μην ακούγονται οι ήχοι μας. Ναι. Και εγώ θα πω ότι όχι είναι η απάντησή μου. Δεν είναι ότι κάτι αισθάνθηκα, το σκέφτηκα με τρόπο που θα το κουβαλήσω ακριβώς στην παράσταση, όσο το ότι θεωρώ πολύ ωραίο το ότι κάναμε αυτό το podcast έτσι λίγο πριν την παράσταση, γιατί είναι σαν να έχουμε κάνει ένα πολύ ωραίο ψυχικό ζέσταμα για αυτό που θα έρθει. Δηλαδή νιώθω και μια ωραία σύνδεση, μια ωραία ησυχία. Πολλές φορές πριν τις παραστάσεις μας λέει η Παρθενόπη και έχει δίκιο, μη σκορπίζεστε, γιατί μπορεί να λέμε άσχετα, χαιρόμαστε που βρισκόμαστε. Τώρα νιώθω ότι είμαστε σε πολύ ωραία, όλο με έναν τρόπο και τίποτα μεμονωμένα θα μας ακολουθήσει μετά. Θέλω να μας αποχαιρετήσετε ο καθένας ξεχωριστά αυτή τη φορά με μια φράση που αγαπάει. Από το έργο βεβαίως.
Θα απαντήσω αυθόρμητα, γιατί εγώ είμαι η πιο αυθόρμητη της παρέας, η άλλη είναι λίγο πιο... Χαρτί δεν Βλέπετε. Είναι οι ερωτήσεις τις οποίες ίσα που τις κοίταξα, είδατε, δεν ήθελα. Δεν ξέρω αν είναι μια φράση μεμονωμένη. Είναι σίγουρα φράσεις που λέγοντάς τες είναι σαν να τρώω ένα ωραίο γλυκό, γιατί είναι τόσο ποιητικές και έρχονται φορές που λέω γιατί να μην μιλάνε έτσι οι άνθρωποι ή πότε θα μιλήσουμε έτσι στη ζωή μας. Και γιατί, όπως στην αρχή που λέει ότι ο άνεμος που είναι διαπιστωμένα, όταν ανοίγει το στόμα του ο βασιλιάς για να μιλήσει, ο άνεμος που είναι διαπιστωμένα αναρχικός στέκει ακίνητος. Και λέω πω. Δηλαδή, ναι, μπορώ να την καταλάβω και ας μην έχω μιλήσει ποτέ έτσι με έναν τρόπο. Αλλά θα πω μία φράση που κατάλαβα ότι κάτι σημαίνει μέσα μου, γιατί πάντα κλαίω λέγοντάς τη, χωρίς να καταλαβαίνω και γιατί. Όταν έρχεται ο Γάλλος πρέσβης πια που παραδέχεται την ήττα των Γάλλων και λέει αυτό το πολύ απλό, υπολογίζουμε πως χάσαμε στο σύνολο 10.000 άντρες. Και λέω τώρα αυτό είναι το σήμερα, το αύριο, ελπίζουμε όχι, αλλά κατά πάσα πιθανότητα ναι. Έχει ένα διαχρονικό πράγμα, κουβαλάει τέτοια... Είναι τόσο απλό σαν φράση και τόσο δυστυχώς παντοτινό. Πόσοι άνθρωποι έχουν χαθεί και μένουν ένα νούμερο. 10.000 άντρες, 8.000 άντρες. Άντρες, παιδιά, χάνονται κάθε μέρα. Γιατί, ας πούμε. Αυτά από μένα. Θα πω ένα από τα πιο λυρικά κομμάτια της μετάφρασης που αγαπώ πάρα πολύ, που με συγκινεί βαθιά, που είναι σαν να έχει βγει από τον Όμηρο, από την Έκεια. Η τελευταία φράση εκεί στην αφήγηση του Κόμι, του Σόφοκλ, για το θάνατο των δύο Ευγενών, που την κάνω και σαν θεατρίνος αλλά και σαν Σόφοκλ. Ξεκινάω. Που λέει στο τέλος, ο άντρας μέσα μου είχε γίνει πια παιδί, δεν μπόρεσα να συγκρατήσω τα δάκρυα, ο άντρας μέσα μου είχε γίνει πια παιδί και τότε ήρθε η μάνα μου και ανέλαβε όλη μου την ψυχή και στους υγρούς την πήρε και την άφησε τους κόμπους των λυγμών. Είναι η αγαπημένη μου φράση στο έργο. Εγώ θα πω τη φράση που λέω ως βασιλιάς Κάρολος προς το τέλος, που λέω «Είναι η ειρήνη τόσο πολύ καιρό από αυτά τα μέρη εξόριστη». Όμως, Κατερίνα, νομίζω ότι αυτό που θέλω να σου πω μπορείς να το καταλάβεις σε οποιαδήποτε γλώσσα. Μπορείς να μ' αγαπήσεις. Μ' αρέσει μια φράση που δεν είναι από το έργο, είναι όμως μέσα στην παράσταση, που είναι από τον Λάμπρο του Σολομού και εμείς το έχουμε βάλει ως κατάληξη της παράστασης, που είναι το «Γλυκιά η ζωή» και ο θάνατος Μαυρίλα. Θεωρώ ότι και ο λόγος που έβαλα αυτή τη φράση στην παράσταση, στον επίλογο, είναι ότι πρώτον πιστεύω υπάρχει μια απόλυτη συνομιλία ανάμεσα στους δύο ποιητές, και αυτή πράγματι υπάρχει και φιλολογικά, δεν είναι η εντύπωσή μου, είναι κάτι το οποίο λένε πολλοί άνθρωποι, μελετητές του Σολομού. Και επίσης θεωρώ ότι ο Λάμπρος είναι για τα ελληνικά γράμματα εξίσου σημαντικό ποίημα με τον Ερίκο Πέμπτο για τα αγγλικά γράμματα, γιατί δεν το έχουμε αναφέρει, αλλά το έργο αυτό για τον Έλιοτ, για παράδειγμα, θεωρείται μαζί με τον Κοριολανό σπουδαιότερο του Άμλετ. Και πρέπει να το έχουμε στο νου μας, όπως και για τον Έζρα Πάουντ, γενικότερα για τους μοντερνιστές που μελετάνε τον Σέιξπιρ, θεωρείται πολύ σπουδαίο έργο. Μπορεί στην Ελλάδα να μην είναι πολύ γνωστό, να μην είναι δημοφιλές και όλα αυτά, αλλά είναι σημαντικό. Και γι' αυτό έχει και πολύ μεγάλη σημασία το να γίνει τώρα και με 4 ανθρώπους και σε καινούργια μετάφραση, κατά την άποψή μου. Και επίσης πιστεύω ότι ο Λάμπρος είναι το περισσότερο και από τους ελεύθερους, πολιορκημένους, είναι το κατεξοχήν πολεμικό έργο του Σολομού, γιατί μιλάει για την αξία της ζωής. Και ακριβώς σε αυτό το δύστιχο, στο «Γλυκιά η ζωή», αλλά ο θάνατος Μαυρίλα, όπως και στον Πόρφυρα. Όταν λέει, ας πούμε, πριν πάψει μεγαλόψυχη πνοή, χαρά γεμίζει, άστραψε φως και ένιωσε ο νιός των εαυτών του. Ναι, είναι η κατάληξη του Πόρφυρα.
Και η κατάληξη του podcast. Καλή συνέχεια, καλή συνέχεια. παράσταση. Ευχαριστούμε πολύ.